второе видео. Да, губки, расстройки обе. Давай красивые свои зубки. Говори το. Εσένα περιμένουμε, τι. Λοιπόν, χρόνια πολλά. Ευχαριστώ. Να σε χαιρόμαστε. Να με χαίρεσαι. Να είσαι πάντα 22. 8. 8. Μία διόρθωση. Να χαίρεσαι εσένα πιο πολύ και να χαίρεσαι και εμάς λίγο. Έτσι τόσο. Και σ' αγαπάμε όπως είσαι. Ευχαριστώ πολύ. Δηλαδή, Και όπως έτσι κοιτάω όταν θα κλείσει η κάμερα. Μην πάω να πηδήξω από το μπαλκόνι. Τι να πας να πηδήξεις από το μπαλκόνι? Α, να πάω αλλού. Πω. Νάντια, είσαι πολύ πρόσεχη. Η Νάντα πάντα είναι κοντά σου και θα... Και θα με βρω. Τόνι, εσύ δεν θα πεις τίποτα? Επί την ευκαιρία, άντε. Ναι, για να μην πεις μετά. Άντε. Σ' ακούω. Εννοείται. Έφτασε κιόλας. Πάτε πακέτο. Χρόνια πολλά, ό,τι επιθυμείτε, πολύχρονοι, να σε χαίρονται όλη η οικογένεια και να παραμείνετε πάντα έτσι, όμορφοι. Μόνο η οικογένεια να με χαίρεται? Όλοι, όσοι σας αγαπάνε. Ωραία. Να με χαίρεστε δηλαδή. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, παιδιά. Мы давно уже вот так вот держим. Да вы уже давно чокнуты. Баллон катит на нас.